Καλησπέρα σε όλους. Θα δούμε σήμερα πώς ελέγχουμε ένα τροφοδοτικάκι switching από ένα air condition, το οποίο είναι για scrap, αλλά εμείς θα το χρησιμοποιήσουμε για να πάρουμε γνώση. Είχαμε μια διαλυμένη ασφάλεια εισόδου στα 3,15 A, την οποία την ξύλωσα γιατί είχε διαλυθεί για σπάση, και οπτικά ελέγχοντας το τροφοδοτικάκι μας βλέπουμε ότι έχουμε και ένα πολύ έντονο μαύρισμα εδώ στο πινιάκι εισόδου, το αντιπαρασιτικό. Αυτό ξέρετε, έχει ένα τύλιγμα για κάθε είσοδο εναλλασσωμένο. Έτσι, δεν είναι μετασχηματιστής, άρα θα πρέπει να έχουμε επικοινωνία να φαίνεται 0 ohm. Εδώ επίσης βλέπουμε ότι δεν έχουμε μία κλασική γέφυρα ανόρθωσης. Ο κατασκευαστής εδώ χρησιμοποίησε 3 διόδους SMD, μία 7 και μία δίωδο through hole, κλασική. Αγνοώ το γιατί. Μπορούμε εύκολα βέβαια να διαβάσουμε την τοπολογία του κυκλώματος, γιατί έχουμε τον πυκνοτή που μας καθορίζει εύκολα ποιο είναι το συν και ποιο είναι το πλην, και ακολουθώντας το τυπωμένο βρίσκουμε και ξέροντας την άνοδο και την κάθοδο από τις διόδους, βρίσκουμε και φτιάχνουμε το κύκλωμα. Έχω ψάξει ήδη από πριν, το έχω έτοιμο, έχω βραχικύκλωμα, πάμε να το δούμε. Έχουμε βραχικύκλωμα σε 2 από τις 4 διόδους. Λοιπόν, ας αναλύσουμε. Εδώ είναι η είσοδοι του εναλλασσωμένου, έρχονται εδώ, περνάνε εδώ και πάμε να δούμε εάν έχουμε στο τύλιγμα ζημιά. Δεν έχουμε ζημιά. Νεκρό. Πάμε να δούμε, έχουμε κάποια ομική αντίσταση. Ναι, έχουμε. Σημαίνει ότι έχει λιώσει μέσα, έχει γίνει ένα κομμάτι μετάλλου. Για πάρα πολλούς λόγους από αυτό το λιώσιμο έχει φτάσει η αντίσταση 530 kΩ. Δεν ασχολούμαστε άλλο με αυτό, έχει τελειώσει. Άρα θα μετρήσουμε από εδώ και πέρα. Και πάμε να δούμε. Είσοδος εδώ είναι εναλλασσωμένο, η μια πλευρά. Ωραία, έρχεται εδώ, περνάει από το θερμίστορ, πάμε να το δούμε. Έχει μια κόλλα επάνω, το τροφοδοτικό. Μια χαρά περνάει το θερμίστορ και θέλει μεγάλη πίεση τα πρόμπ. Και έρχεται λοιπόν η μία άκρη του εναλλασσωμένου σε αυτή τη δίωδο και εδώ σε αυτή. Βλέπετε, αυτές οι γραμμούλες ίσα που φαίνονται εδώ, δυστυχώς, έχουν κάτι κάθετες γραμμούλες μικροσκοπικές που μας καθορίζουν ποια είναι η άνοδος και ποια είναι η κάθοδος. Πάμε να δούμε αυτές τις δύο διόδους. Άρα έχουμε εδώ άνοδο, σωστά. Πάμε να δούμε και αυτή. Σωστά. Εξαιρετικά. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα, πάμε να δούμε αυτές τις δύο. Λοιπόν, η μία είναι η through hole. Οκ. Θα πάμε ανάποδα από το συν του πυκνότη. Ο πυκνοτής μας είναι αυτός, πλην και συν. Άρα, το κρατήσουμε έτσι. Λοιπόν, το πλην του πυκνοτή είναι αυτό, που είναι αυτές οι δύο. Το συν λοιπόν είναι αυτό. Άρα, η μία είναι through hole, νάτι, αυτά τα δύο ποδαράκια εδώ, είναι αυτή εδώ. Και πάμε να τη δούμε. Καμένη. Πάρα πολύ ωραία. Και η άλλη, okay, είναι αυτή εδώ. Οκ. Θα πάμε ορθά. Καμένη. Αυτές οι δύο είναι καμένες. Θεωρούμε λοιπόν σχεδόν βέβαιο, μαθηματικά βέβαιο, ότι έχουμε καμένο και το MOSFET εδώ πέρα, που μας δίνει τον παλμό για να ξεκινήσει να δουλέψει το τροφοδοτικό μας, σε συνεργασία πιθανότατα με αυτό το τσιπάκι εδώ. Οκ. Μεταφέρει δηλαδή τον παλμό και πάμε να δούμε τι έχουμε εδώ. Εδώ είναι τα ποδαράκια του. Αυτό σίγουρα, κοιτώντας το λοιπόν, είναι το gate, το drain και το source. Βρακυκλωμένο το gate με το source. Δεν θα έπρεπε να έχω τίποτα εδώ.
Ναι, και το μαγικό ποιο είναι, μεταξύ source drain, τις περισσότερες φορές η δίωδος η εσωτερική είναι μια χαρά. Έχω λοιπόν και το MOSFET ψημένο. Οπτικά δεν βλέπω κάτι άλλο, δεν θα πειράξω κάτι άλλο. Μπορώ αν θέλω να ελέγξω τις SMD αντιστάσεις, αλλά σας λέω από την πείρα μου ότι αυτές έτσι και λίγο να είχαν αρπάξει δεν θα βλέπαμε καν τα γραμματάκια επάνω. Φαίνονται. Έτσι. Έχουμε άλλη μία δίωδο εδώ, θα ελέγξουμε. Δύο μάλλον ακόμα. Η μία είναι εδώ. Σωστή, και η άλλη είναι εδώ πέρα θαμμένη μέσα στην κόλλα. Ξεχωρίζει βέβαια που είναι η άνοδος, έχει και σηματάκι πάνω στην πλακέτα. Η άνοδος λοιπόν είναι εδώ και εδώ. Όχι, εδώ είναι, συγγνώμη. Μπροστά από το MOSFET. Ή εδώ είναι η άνοδος. Ναι, συγγνώμη, είναι εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Δεν έχει κάτι αυτή. Όπως φαίνεται την άκουσε το κύκλωμα, αυτό που σας περιέγραψα. Οι πυκνοτές μας λειτουργούν από το 2013, θα τους ελέγξουμε αφού το βάλουμε μπροστά και αφού έχουμε τάση. Εξαιρετικά. Στην πράξη θα ελέγξουμε και το optocabler, δεν έχει νόημα αυτή τη στιγμή να το κοιτάξουμε. Οπότε λοιπόν σας έδειξε ένα γρήγορο τρόπο να ελέγξουμε πάνω στην πλακέτα τα εξαρτήματα. Δεν είναι ο απόλυτα ακριβής τρόπος, με την έννοια ότι ένα εξάρτημα γνωρίζουμε ότι θα πρέπει να το ξυλώσουμε από πάνω για να το δούμε. Όμως αυτή τη στιγμή τι έχουμε, από την άλλη πλευρά των διόδων δεν έχουμε τίποτα. Είναι λοιπόν στον αέρα. Άρα είναι λοιπόν σαν να έχουμε βγάλει το ένα ποδαράκι στον αέρα. Okay. Άρα λοιπόν και εδώ ειδικά που οι δίωδοι είναι ξεχωριστά η καθεμία, είναι πάρα πολύ εύκολο να ελέγξουμε. Θυμάστε από προηγούμενο βίντεο δεν ελέγχουμε συν και πλην γιατί πέφτουμε πάνω στον πυκνοτή και δεν έχει νόημα. Μία-μία μπορούμε. Γιατί δεν έχω εναλλασσόμενο, αυτά τα δύο εδώ είναι στον αέρα. Άρα μπορώ ανετότατα να κάνω έλεγχο. Επίσης με όργανο για ESR μπορώ να ελέγξω τους πυκνοτές κατευθείαν πάνω στην πλακέτα. Πριν τους ξυλώσω. Έτσι. Όλα αυτά για γνώση. Εντάξει. Μην βιάζεστε. Διαβάστε, μελετήστε τα τεχνολογία εξαρτημάτων. Είναι πάρα πολύ ωραία διαδικασία. Έτσι. Λατρεύω τέτοια πραγματάκια, όσο και αν φαίνονται αστεία, τα λατρεύω. Είναι πάρα πολύ ωραία. Μου αρέσει αυτή η έρευνα και όσο πιο δύσκολο τόσο πιο καλύτερο. Έχω και πολύ πιο δύσκολα τροφοδοτικά, αλλά το βίντεο εκεί θα έφτανε τη μία ώρα. Αυτό είναι κάτι που γίνεται μέσα σε μερικά λεπτά. Θα σας αφήσω εδώ, σας ευχαριστώ. Διαβάστε, προσπαθήστε, ελέγξτε βήμα-βήμα. Ένα παλιό ρητό λέει σταμάτα, σκέψου, πράξη. Εφαρμόστε το. Καλό μεσημέρι.